Πάμε σε αυτό το σημείο να συνδεθούμε, γιατί σας είπα πριν για έναν συνεργάτη της Κλαβδίας. Πάμε να συνδεθούμε με τον Ματθαίο Τσαχουρίδη, ο οποίος είναι όργανο-παίκτης και όχι μόνο. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Παίζει την ποντιακή λύρα, παραδοσιακή μουσική. Είστε και καθηγητής. Και πείτε μου εσείς και για τη σύνδεσή σας με την Κλαβδία φυσικά. Νομίζω ότι τα λόγια περισσεύουν. Θα μιλήσουμε για την Κλαβδία, για ένα εξαιρετικό κορίτσι. Καταρχήν καλημέρα στην υπέροχη και εξαιρετική ομάδα σας και παρέα σας. Θα δανειστώ τα τραγούδια, θα δανειστώ τα λόγια της σπουδαίας Μαρίζας Κοχ, που είπε ότι τώρα που ο κόσμος μας είναι σε πολύ μεγάλο παράπονο, κάναμε την καλύτερη δυνατή φετινή παρουσία στη Eurovision. Η Κλαβδία λοιπόν έχει κερδίσει τα παιδιά της ηλικίας της και της γενιάς της. Έκανε ακόμη ένα σπουδαίο βήμα να φέρει όλους τους νέους της πατρίδας μας ακόμη πιο κοντά στη μουσική μας παράδοση. Προσέξτε, χρησιμοποιώντας λέξεις που είναι βαθιά ριζωμένες στο DNA του Έλληνα, όπως το τζιβαέρι, μία άκρος συγκινητική λέξη που από μόνη της μας θυμίζει το ένδοξο παρελθόν μας και μας υπενθυμίζει να μην ξεχάσουμε ποτέ και να κρατήσουμε τη μνήμη ζωντανή. Το λέω και συγκινημένος και συγχωρέστε τη συγκίνησή μου, γιατί η Κλαβδία είναι πόντια όπως και εγώ και τη Δευτέρα. Και τη Δευτέρα, αγαπητοί μου, τη Δευτέρα, σε 3 μέρες από τώρα, τιμούμε την ημέρα μνήμης της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου, και όλα αυτά που γίνονται έτσι σε τέτοιο χρονικό διάστημα είναι πολύ, πιστεύω, έχουν πολύ μεγάλη σημασία. Πολύ συγκινητικά. Θέλω να μου πείτε, βλέποντας, έχει αυτό το συμβολισμό βεβαίως, είναι πολύ μεγάλη υπόθεση για όλους εμάς που έχουμε έτσι τις ρίζες μας στον Πόντο και στη Μικρά Ασία, οι παππούδες μας. Θέλω να μου πείτε τη στιγμή που βγήκε. Καταρχάς, γνωρίζετε για το κομμάτι αυτό, ότι θα πάει η Κλαβδία με ένα τέτοιο κομμάτι στο διαγωνισμό, στον εθνικό τελικό στην αρχή και μετά στη Eurovision. Το ξέρατε από την αρχή? Φυσικά και το ήξερα και ήμουν σίγουρος ότι πέρα από την αγάπη που έχει η Κλαβδία, γιατί είναι ένας υπέροχος άνθρωπος, η αλήθεια της μουσικής θα λάμψει. Επιτέλους θα σταματήσουν να υπάρχουν αυτά τα λεγόμενα ευτράπελα, τα οποία τα κρίνει όπως ο καθένας ξέρει. Πιστεύω όμως ότι χθες έλαμψε η αλήθεια και η Κλαβδία μας έκανε όλους υπερήφανους. Τελευταία φορά που σας είδαμε με την Κλαβδία ήταν στα Mad Awards. Κάνω λάθος? Σωστά, μαζί με τον Κωνσταντίνο Αργυρό παίξαμε ένα υπέροχο τραγούδι, το «Ματώνουν οι σκέψεις», αλλά εγώ σας έχω και μία έκπληξη. Τι έκπληξη? Έχω μία έκπληξη τώρα, μετά από αυτό που θα δείτε. Έχω τη λύρα μου μαζί και θέλω να σας παίξω. Παίξτε μας κάτι, σας παρακαλούμε. Λοιπόν, Θεέ μου, θα συγκινηθούμε πάλι. με πολύ αγάπη. Μπράβο σας. Τι μας κάνατε, πώς συγκίνηση μπορούμε να αντέξουμε, δηλαδή και από χθες και σήμερα? Εγώ ξέρεις τι, κύριε Τσαχουρίδη, εγώ το σκέφτηκα τώρα που το άκουσα. Θα μ' άρεσε σε αυτό το ταξίδι να ακούω έτσι και τη λύρα και εσάς να συνοδεύετε την Κλαβδία. Νομίζω ότι σύντομα θα γίνει ένα cover και θα πρέπει να χρησιμοποιηθεί η ποντιακή λύρα σε αυτό το cover. Βέβαια. Ναι, και φαντάζομαι θα το εντάξετε το κομμάτι και στα προγράμματά σας και παντού. Φυσικά. Και οι μαθητές θα το μάθουν να το παίζουν. Μας συγκινήσατε πάρα πολύ. Πάρα πολύ όμως. Πω, πραγματικά. Έχετε επικοινωνήσει με την Κλαβδία, μιλήσετε καθόλου? Εντάξει, είναι και πολύ φρέσκο τώρα αυτό. Έχουμε μιλήσει και τη θαυμάζω, γιατί μέσα σε αυτό το στρες
και την κατάσταση που βιώνει εκεί, είχε το χρόνο να απαντήσει στους ανθρώπους που αγαπά. Την αγαπάμε όλοι και σε ευχόμαστε τα καλύτερα. Και τη στηρίζουμε. Και εμείς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάρα πολύ χαρούμενοι και συγκινημένοι από χθες. Μας συγκινήσατε και μας φτιάξετε ακόμη περισσότερο τη μέρα και εσείς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε κύριε Τσαχουρίδη, να είστε καλά. Ξανά, γιατί δεν σας ακούω. Μας φτιάξατε τη μέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, και να εγώ είστε σας καλά. ευχαριστώ. Την αγάπη μου, την αγάπη μου. Καλημέρα σας. Και από εμάς. Καλημέρα.